Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Parlapod. Είμαι ο Στράτος Χαριτίδης. Είμαι η Σταυρούλα Χαριτίδου. Και σήμερα, Σταυρούλα, γιατί θα συζητήσουμε? Λοιπόν, σήμερα θα πούμε για το πώς ξεκίνησε η αγάπη μας για το σινεμά και το κινηματογράφο. Θα πούμε κάποιες αγαπημένες μας ταινίες, σειρές και θα προτείνουμε και βιβλία. Ωραία, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Εγώ σημείωσα κάποιες ταινίες. Σίγουρα θα ξεχάσω αρκετές. Δεν έχω σημειώσει καθόλου animation. Ούτε εγώ, αλλά αυτό θα μπορούσε να είναι άλλο επεισόδιο. Ναι, αυτό σκεφτόμουν, αυτό ήθελα να σε πω. Να το κάνουμε σε άλλο επεισόδιο το animation. Ωραία. Πριν ξεκινήσουμε το επεισόδιο, να πούμε ότι τα γυρίσματα γίνονται στο The Podcast Room, στην Image Nation, στο 5ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκαδά. Και θα υπάρχει κάτω link για να μπορέσετε να κλείσετε κι εσείς στο στούντιο για να κάνετε το δικό σας podcast. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε στο θέμα μας. Να ξεκινήσω. Εννοείται. Εγώ από μικρή ήθελα να ασχοληθώ, ρε παιδί μου, είτε με χορό, τραγούδι. Μου άρεσαν πάρα πολύ ηθοποιοί όταν έβλεπα ταινίες, τρελνόμουν. Οπότε μου άρεσε γενικά όλη αυτή η φάση. Στην πορεία ανακάλυψα ότι να τραγουδήσω δεν μπορώ, οπότε πάει αυτό το όνειρο. Με το χορό ασχολήθηκα λίγο μπαλέτο, λίγο hip hop. Αλλά αυτό που με κράτησε πάρα πολύ ήταν όταν έβλεπα, ρε παιδί μου, ηθοποιούς, ένιωθα ότι, πώς να σου πω, ότι ταυτιζόμουν τόσο πολύ με τον χαρακτήρα. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, που θα μπορούσα, ας πούμε, να φύγω από την δική μου τη ζωή, όσο χρονών κι αν ήμουνα, και να μπω στη θέση κάποιου άλλου, αλλά ξέρεις, σε τέτοιο σημείο που το βίωνα. Οριακά το βίωνα κι εγώ. Και στην πορεία ανακάλυψα ότι μου αρέσει να γράφω. Και αυτό δεν ξέρω αν το έχουμε συζητήσει. Το αντιλήφθηκα όταν πήγαινα φροντιστήριο αγγλικά. Και αν θυμάσαι, είχαμε να κάνουμε και writing. Ναι. Και περισσότερες φορές ήταν essays, δοκίμια, τέτοια φάση. Αλλά κάποιες φορές σου έδινε το βιβλίο κάποια συγκεκριμένη πρόταση, είτε για να αρχίσεις έτσι την ιστορία που θα γράψεις, είτε να την τελειώσεις. Θα πρέπει όμως να είναι με αυτή τη συγκεκριμένη φράση. Και έπρεπε εσύ, ας πούμε, να σκεφτείς μια ολόκληρη πλοκή, μια μισή σελίδα. Για να γράψεις. Δεν το θυμάμαι αυτό. Ναι. Και κάθε φορά που υπήρχε επιλογή να κάνουμε story, εγώ επέλεγα να γράφω ιστορία. Και τι να σου πω, σχεδόν όλες τις φορές η καθηγήτριά μου της άρεσε τόσο πολύ που με έβαζε να κάτσω να το διαβάσω και στη τάξη μπροστά σε όλους. Flex. Και ξέρεις πόσο χαιρόμουν. Και τα έχω ακόμα. Τα έχω κρατήσει. Τέλειο. Η κυρία Μάγδα. Ναι. Η αγαπημένη μου κυρία Μάγδα. Τη λατρεύω αυτή τη γυναίκα. Εσένα πώς ξεκίνησε? Εμένα η αγάπη μου, ας πούμε, για το κινηματογράφο δεν μπορώ να σου πω κάποια συγκεκριμένη στιγμή. Λίγο με το βίντεο. Έκανα και παλιά έτσι προσπάθειες, ας πούμε, ασχολιόμουν λίγο έτσι πολύ τρόλ, ας πούμε, και με YouTube βίντεο υπάρχουν ανεβασμένα. Και γενικότερα ήταν κάτι που μου άρεσε. Και ειδικότερα, εντάξει, animations το έχω λιώσει από μικρός. Και ενώ δεν σκεφτόμουν καθόλου αυτή την καριέρα, αυτή την πορεία, είχα κάτι τελείως άλλο στο μυαλό μου. Ήθελα εγώ να σπουδάσω τεφά, να πάω τεφά για να γίνω γυμναστής, ρε παιδί μου. Πήρα το μικρόβιο μάλλον από σένα. Είχα έρθει να παρακολουθήσω μαθήματα σε μια φάση που δεν μπορούσα να το σπουδάσω αυτό λόγω ενός θέματος υγείας. Το τεφά εννοείς? Το τεφά. Οπότε έπρεπε να βρω κάτι άλλο και ήμουν 16 χρονών πρώτη ηλικίου. Οπότε δεν είχα κανένα κίνητρο για να διαβάσω. Γιατί όλη μου τη ζωή ήθελα αυτό το πράγμα. Και από σένα που είδα ότι ήσουν στο Απιθύτα, στη σχολή κινηματογράφου, είχα έρθει μια φορά να δω το μάθημα, το παρακολουθήσω και μετά τυχαία είχα βρει αυτό το βιβλίο, αφού έχουμε τα βιβλία, στο κάνω, ήταν worth mentioning, το 101 top tips για DSLR video, είναι αυτό εδώ, νομίζω φαίνεται, ωραία. Και πορώθηκα, λέω δεν είχα DSLR. Πήρα την DSLR και μετά άρχισα να πειραματίζομαι. Οπότε έτσι άρχισε να μ' αρέσει και παραπάνω και ο χώρος και του βίντεο γενικότερα. Ξεκίνησα μετά να διαβάζω βιβλία, να βλέπω βίντεο, να μαθαίνω. Γούσταρα full και γουστάρω full αυτό το κομμάτι. Και μετά με τη σχολή ανακάλυψα, δεν πήγα στο Απιθύτα, ήμουν σε ιδιωτική σχολή. Ανακάλυψα ταινίες διαμάντια, ρε παιδί μου, που θα αναφέρουμε και τώρα σιγά σιγά. Και όχι μόνο μέσα από τη σχολή, απλώς μέσα από τη σχολή ίσως ήταν μια αφορμή που βρήκα σκηνοθέτες κτλ. Θυμάμαι τις πρώτες μέρες, πρωτοετής τώρα, να σε ρωτάνε ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία. Και άκουγα από τους άλλους, οι περισσότεροι ήταν στην ηλικία μου, 18 χρονών. Taxi Driver, ξέρεις, άκουγα ταινίες που δεν είχα ιδέα, εντελώς άσχετη. Εγώ έβλεπα ό,τι ήταν σε box office, ό,τι ήταν ρομαντικό, ή με τους ηθοποιούς που μου αρέσουν. Αν ποτέ είχα δει κάποια ταινία έτσι σημαντική, ήταν επειδή μου άρεσε ένας ηθοποιός. Και εντελώς τυχαία. Δεν ήξερα καν ότι ήταν σημαντική, γιατί ήταν σημαντική. Οπότε πήρα πάρα πολλές γνώσεις από τη σχολή, και ως προς τις ταινίες και ως προς τις θεωρίες. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ.
Τέλειο. Καλά, η αλήθεια είναι και εγώ πριν οι ταινίες που έβλεπα, λίγες ήταν σοβαρές. Εμένα μου άρεσαν φουλ οι κωμωδίες, αλλά οι καφρίλες. Ούτε καν για το τεχνικό κομμάτι δεν με ενδιέφερε. Με ενδιέφερε, ας πούμε, να είναι καφρίλα και να γελάω, ας πούμε. Όταν άρχισα να βλέπω το τεχνικό κομμάτι, μ' άρεσε στο κινηματογράφο πάντα με τις κάμερες, με τα gadgets γενικότερα και τι παίζει, ας πούμε, εκεί. Πάμε να πούμε λίγο κάποιες, ας πούμε, από τις αγαπημένες μας ταινίες. Σίγουρα θα ξεχάσουμε αρκετές. Είναι δύσκολο να τα χωρέσεις. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Είναι πάρα πολλές, δεν θα τελειώσει αυτή η λίστα, οπότε ξεκίνησε άμενα. Αυτό νομίζω εκφράζει για τους δύο. Fight Club. Ναι. Θα σου πω, εμένα ήταν η top πάνω-πάνω. Πρόσφατα ήρθε μια άλλη ταινία που την κοντράρισε και ίσως την αγάπησα και περισσότερο. Θα την αναφέρω μετά. Πάμε να πούμε λίγο για το Fight Club. Το Fight Club το είδα πρώτη φορά 18 χρονών. Μου άρεσε πάρα πολύ. Είχα μείνει άναυδη, ρε παιδί μου. Δεν πήγαινε καν το μυαλό μου για το τι θέματα μιλάει. Εννοείται για το τέλος. Και τι να πω, αν υπάρχει άνθρωπος που δεν την έχει δει, ας τη δει. Ναι. Δεν μπορούμε να πούμε πολλά. Είναι top ταινία και εμένα ήταν η αγαπημένη μου για πολύ καιρό. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Σου λέω κοντραρίζεται. Ερωτεύτηκα full την ταινία, την έχω δει και εγώ πάρα πολλές φορές και μ' αρέσει πάρα πολύ και ο σκηνοθέτης, ο David Fincher. Είναι ο αγαπημένος μου, έχω δει όλες τις ταινίες, τώρα τι Seven, τι Zodiac, τι The Game, πώς λεγότανε, ναι. The Game. Όλα, δεν ξέρω, όλες τις ταινίες είναι μία και μία. Μ' αρέσει πάρα πολύ και τεχνικά μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτή η ταινία που το κοντραρίζει σε μένα και πλέον νομίζω ότι την έχω βάλει top είναι το City of God. Βγήκε το 2002 νομίζω. Έχει να κάνει, είναι με τις φαβέλες στη Βραζιλία, με έναν φωτογράφο που μπαίνει στη φάση, ας πούμε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να κάνω κανένα spoiler τίποτα. Την ερωτεύτηκα και σαν σενάριο και σαν εικόνα, ρε παιδί μου, τεχνικά και σαν σκηνοθεσία. Τρομερή, δεν ξέρω, δεν έχει τίποτα κακό. Είναι όλα τέλεια. Και βασίζεται σε αληθινή ιστορία. Που αυτό είναι τρελό. Τα λέμε λίγο γρήγορα. Γιατί θα βγει το επεισόδιο μία ώρα αν τα αναλύουμε όλα. Οπότε πάμε σε άλλες αναφορές. Θα λέμε μία εσύ, μία εγώ, ας πούμε. Συμφωνώ για το City of God. Υπέροχη ταινία. Λοιπόν, επόμενη αγαπημένη είναι το Green Book για μένα. Κι εγώ. Ωραία. Ναι. Δεν τα έχω βάλει με τη σειρά, είναι αλήθεια. Ούτε εγώ. Έτσι, αυτές που μου ήρθανε. Ωραία. Αγαπώ Green Book. Κοίτα, εγώ γενικά δίνω πάρα πολύ βάση στο σενάριο. Άμα με κρατήσει η ιστορία, οι χαρακτήρες, το πώς παίζουν προφανώς και οι ηθοποιοί, έτσι, πόσο στο ρόλο τους βλέπεις και νομίζεις ότι αυτός ο άνθρωπος όντως υπάρχει και τον αποσυνδέεις από τον ηθοποιό, είναι καταπληκτικό. Οπότε ναι, αγαπημένη ταινία. Ό,τι λέμε, το προτείνουμε κιόλας να το δείτε κι εσείς. Εννοείται. Λοιπόν, επόμενη αγαπημένη ταινία και εμένα που μου θυμίζει πολύ σε κάποια πράγματα το Fight Club, ίσως χρωματικά, λίγο τεχνικά κτλ. Το Parasite. Εννοείται και στη δικιά μου λίστα. Ναι, εντάξει. Το 2019 ταινία. Bong Joon-ho σκηνοθέτης, τώρα δεν το λέω σίγουρα σωστά, αλλά κάπως έτσι είναι. Τρομερή ταινία. Είχε πάρει και Όσκαρο, έτσι. Και είχε πάρει και καλύτερης ταινίας. Νομίζω καλύτερης ταινίας πήρε. Όχι μόνο ξενόγλωσσης. Ναι, νομίζω πως και καλύτερης. Τρομερή ταινία. Εντάξει, τι να πούμε. Εγώ ακόμα από αυτή την ταινία είναι και λίγο thriller. Είναι. Έχω στο μυαλό μου εκείνο το κάδρο χαρακτηριστικά που το παιδάκι βλέπει. Spoiler. Έχει χαρακτηριστικά μια εικόνα που βλέπει έναν άνθρωπο από το υπόγειο που μένουν και τρόμαξε και το είπε στους γονείς του και δεν τον πίστευαν γιατί δεν ζούσε κανένας και καλά σε το σπίτι. Τέλος πάντων. Σε αυτή την ταινία μου αρέσει πάρα πολύ που θίγει και το κάνει και στις άλλες ταινίες βέβαια ο σκηνοθέτης αυτός. Μιλάει για κοινωνική ανισότητα, κοινωνικές τάξεις, τέτοια θέματα. Και μου αρέσει αυτό πάρα πολύ και με τον τρόπο που το κάνει. Και εμένα. Πάρα πολύ. Και πολύ ωραία ταινία, δεν ξέρω αν την είδες, το Mickey 17. Δεν το έχω δει. Με τον Ρόμπερτ Πάτινσον. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Την απόλαυσα. Δικιά του. Δική του σκηνοθεσία είναι βιβλίο. Ναι, από βιβλίο. Ωραία. Επόμενη θα πω Ντόνι Ντάρκο. Αυτό θα έλεγα επόμενο. Εντάξει. Μήπως είμαστε αδέρφια. Μήπως τις έχουμε δει και μαζί. Μήπως. Φόβο, φανταστική, σουρεάλ. Ο Τζέικ Τζίλενχολ, όπως λέγεται. Εξαιρετικός. Εκεί ήταν και μικρός, αλλά μιλάμε όλα τα λεφτά. Παίζει με το χωροχρόνο. Με πάρα πολλά πράγματα. Με πάρα πολλά, αλλά και με το χωροχρόνο. Είναι τρομερή. Εντάξει. Δεν έχει να πούμε πολλά. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Δείτε το. Δηλαδή, ό,τι λέμε πρέπει να το δείτε. Αν δεν το έχετε δει. Σε παρόμοια φάση, το Butterfly Effect. Το έχω σημειώσει. Δεν είναι από τη stop μου, αλλά μου αρέσει πολύ το σενάριο. Δηλαδή, δεν τη θυμάμαι τόσο τεχνικά. Για αυτά που μου αρέσουν εμένα, δηλαδή φωτιστικά κτλ. Αλλά θυμάμαι ότι μου άρεσε το σενάριο, παίζει με το χωροχρόνο και μου αρέσουν και αυτά. Άλλη αγαπημένη μου είναι το Arrival.
που την είδα σινεμά και μέχρι τα τελευταία 5 λεπτά δεν ήξερες ακριβώς πού το πάει και τι συμβαίνει. Και μου άρεσε πάρα πολύ το ότι έπρεπε να φτάσει στο τέλος για να καταλάβω τι συμβαίνει και ήμουν σε φάση wow. Ήταν σοκαριστικό και υπέροχο. Πάρα πολύ ωραία και τεχνικά πολύ ωραία. Επιστημονικής φαντασίας, εξαιρετική. Ναι. Εγώ θέλω να πω για επόμενη ταινία. Μου θυμίζει λίγο, αν το πάμε σε mood, το Green Book, το The Intouchables. Ναι, ρε εσύ. Ταινία του 2011, πάρα πολύ ωραία. Γαλλική ταινία, φοβερά μηνύματα. Τρελή ηθοποιή, τέλεια σενάριο, πολύ ωραία σκηνοθεσία και είναι λίγο feel good movie. Είναι. Ναι. Αυτό. Και επίσης είναι βασισμένη σε αληθινή ιστορία. Α, ναι, δεν το θυμόμουν. Ναι. Ωραίο. Λοιπόν, επόμενη για μένα είναι σίγουρα το Interstellar. Τρομερή. Εξαιρετική ταινία. Στο mood του Arrival, ας πούμε. Η οποία την έχω δει, ρε παιδί μου, 2-3 φορές, αλλά την είδα πρόσφατα σχετικά όταν έκλεισαν τα 10 χρόνια από τότε που βγήκε. Και την είδα λίγο με άλλα μάτια και με συγκίνησε ακόμα περισσότερο. Δεν ξέρω, λες και είχα ξεχάσει κάποια πράγματα. Και ναι, την αγάπησα ξανά. Φοβερή. Και εγώ την έχω δει 4 φορές, νομίζω. Τι από το soundtrack, από το. Τι να πεις. Ναι. Και Nolan. Μ' αρέσουν σχεδόν όλες οι ταινίες του Nolan. Είναι ένας σκηνοθέτης που είναι worth mentioning και να δεις όλες τις ταινίες. Τώρα, εγώ οι ταινίες που έχω να πω είναι λίγο πιο γρήγορες αναφορές, να το τρέξουμε και λίγο. Μία ταινία που μου αρέσει full είναι το Forrest Gump. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το σενάριο και τα πάντα όλα. Αξίζει εννοείται να τη δείτε. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που δεν την έχει δει. Αν δεν την έχει δει, κάποιος πρέπει να τη δει. Ή σε κάποιον που να την είδε και να μην του άρεσε. Δεν παίζει. Δεν παίζει, δεν γίνεται. Σε περνάει από όλα τα συναισθήματα, νομίζω. Μετά, μια άλλη ταινία είναι το La La Land. Που ενώ δεν μ' αρέσει τόσο το είδος, μ' άρεσε πάρα πολύ σαν ταινία. Και πάλι και τεχνικά, ό,τι λέω δηλαδή, μου αρέσει σε κάθε τομέα. Μια άλλη ταινία που δεν ξέρω αν θα τη θυμάσαι είναι ταινία του 2019 που ήταν και προτινόμενη στα Όσκαρ για ξενόγλωση. Είναι γαλλική, δεν θα την προφέρω σωστά. Le Miserables. Ναι. Δεν προφέρεται έτσι. Εγώ το είπα λίγο στα αγγλικά, αλλά γράφεται το ίδιο. Η οποία έχει να κάνει με έναν αστυνομικό που μπαίνει στο σώμα και είναι εναντίον, ας πούμε. Είναι η αστυνομία εναντίον του λαού. Και γίνεται ένας χαμός, πάρα πολύ ωραία ταινία. Από εκεί είχα εμπνευστεί πολύ για ένα βίντεο κλιπ που είχα κάνει. Και μια τελευταία έτσι αναφορά, το The Big Lebowski των αδερφών Coen, Joel και Ethan. Υπέροχη ταινία, είναι αγαπημένη μου από τη δικιά τους φιλμογραφία. Και γενικά όλες οι ταινίες των Coen είναι μία και μία. Για μένα πρέπει να τις δεις και από τεχνική άποψη, τεχνικό τομέα. Είναι τρομερές ταινίες όλες. Και για να κάνω και μια αναφορά και σε άλλο σκηνοθέτη που δεν έχω αναφέρει ταινίες του, είναι Ταραντίνο. Που οι περισσότερες του ταινίες μου αρέσουν. Τι Reservoir Dogs, τι. Pulp Fiction, το Django και γενικά έχει πάρα πολλά. Αυτά από τις ταινίες από μένα. Λοιπόν, να πω κι εγώ αυτές που έμειναν. Μία είναι το Swiss Army Man. Δεν το είπα. Εξαιρετική. Είναι από τις top ταινίες για μένα και δεν την ανέφερα. Φαντάσου. Είδες. Φαντάσου. Και εντωμεταξύ έκατσα, έβλεπα τρέιλερ για αυτήν την ταινία, γιατί ήταν να πάω σε ένα φεστιβάλ κινηματογράφου και εκείνη τη χρονιά παίζονταν αυτή η ταινία. Βλέπω το τρέιλερ και επειδή είναι πιο indie movie, ήμουν σε φάση. Τι είναι αυτό, ξέρω εγώ, πολύ περίεργο. Από περιέργεια και μόνο έκατσα, το είδα και το λάτρεψα. Τέλειο. Εξαιρετική. Πέρσι κάναμε και γυρίσματα σε μια ταινία μεγάλου μήκους που μοιάζει λίγο με αυτήν. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τέλειο. Δεν θα μπορούσα να αφήσω απ' έξω, εφόσον εγώ ξεκίνησα με τις ρομαντικές ταινίες γενικότερα στη ζωή μου, την τριλογία του Richard Linklater, το Before. Okay. Before Sunrise, Before Sunset, Before Midnight. Έχει αρκετά μονοπλάνα μεγάλης διάρκειας. Είναι love story. Μου αρέσει πάρα πολύ το πώς εμβαθύνει στις ανθρώπινες σχέσεις και μου αρέσει πάρα πολύ ο διάλογος και η ροή, η φυσικότητα. Δηλαδή το βλέπεις και λες, ναι ρε παιδί μου, εγώ έτσι θέλω να ερωτευτώ. Τόσο απλά, τόσο ωραία. Δεν το έχω δει, αλλά μου έχεις πει πολλά λόγια, οπότε είμαι σίγουρος ότι είναι τέλεια. Έχω πει σε πάρα πολλούς. Και σε εμπιστεύομαι. Ξέρω ότι ό,τι σ' αρέσει εσένα θα αρέσει και σε μένα. Και τέλος, είπα να αναφέρω και το Poor Things και The Substance. Okay. Αυτές τις δύο τις βάζω μαζί ως προς το ρόλο της γυναίκας και στο τι απαιτήσεις έχει το να είσαι μια γυναίκα. Η μία είναι βασισμένη σε βιβλίο και σε άλλη εποχή, όμως είναι πολύ χρήσιμη και για τώρα. Και το Substance που βγήκε τώρα το 24. Επίσης με άγγιξε πάρα πολύ σε θέματα που έχουν να κάνουν με την
γυναικεία φύση, τη γυναικεία σεξουαλικότητα, την αντικειμενικοποίηση. Οπότε τελειώσαμε τις ταινίες. Εγώ λέω να αφήσουμε τις σειρές για άλλο επεισόδιο. Ναι, οι σειρές και animation μπορούμε για άλλο επεισόδιο. Να ξέρεις και animation, αν πιάσουμε, δεν θα σταματήσουμε. Νομίζω πρέπει να είναι αφιερωμένο επεισόδιο animation και σειρές. Και τώρα να το κάνουμε. Ναι. Τα επόμενα. Να τα κάνουμε. Ωραία. Άμα ψήνεστε κι εσείς, να το κάνουμε. Έκλεισε. Δεν με νοιάζει, θα το κάνουμε. Ακόμα και τώρα δεν τα είπαμε. Τα είπαμε κάπως επιγραμματικά. Και γρήγορα λίγο. Ναι. Ναι, εννοείται. Βγαίνει τεράστιο τέτοιο επεισόδιο. Okay. Να περάσουμε όμως τώρα στα βιβλία. Και εδώ εντάξει, επιγραμματικά θα τα πούμε. Φέραμε κάποια που έχουμε διαβάσει και μας αρέσουν. Όπως ανέφερα πριν, δεν είναι σινεμά. Αλλά θέλω να το ξαναναφέρω άλλη μια φορά. Το 101 Top Tips για DSLR Video, που είναι αυτό το βιβλίο που με έβαλε στο χώρο του σινεμά, ας πούμε. Δεν μιλάει για σινεμά, μιλάει για το βίντεο, ρε παιδί μου, και για το DSLR. τεχνικό κομμάτι. Για το τεχνικό κομμάτι, αλλά δεν μπορώ να το παραβλέψω. Ήταν ένα που από αυτό ξεκίνησαν όλα. Το πρώτο βιβλίο είναι το 161 μυστικά για ένα νέο κινηματογραφιστή. Είναι αυτό εδώ. Το δείχνω και στην κάμερα. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί τώρα να κάνει ταινίες. Σε βάζει σε ένα mindset, ρε παιδί μου, πώς θα το καταφέρεις με μικρό budget, χωρίς εξοπλισμό. Είναι ένα πιο παλιό βιβλίο, τέλος πάντων, που τότε δεν ήταν και τόσο εύκολο να βγάλεις, ας πούμε, με κινητό ή οτιδήποτε. Και δεν είχες τόσο διαθέσιμους πόρους. Και σου λέει πάρα πολύ ωραία πράγματα από το στάδιο της προπαραγωγής, της ιδέας, βασικά, μέχρι και το στάδιο της διανομής της ταινίας. Οπότε για κάποιον που είναι στο χώρο πρέπει να το διαβάσει χθες αυτό. Είναι απίστευτο. Και απλό, έτσι. Επόμενο βιβλίο και είναι top και το έχω ξαναναφέρει είναι το Masterclass Μαθήματα Σκηνοθεσίας από τους σημαντικότερους σύγχρονους κινηματογραφιστές. Είναι αυτό εδώ, το δείχνω και αυτό στην κάμερα. Το οποίο είναι συνεντεύξεις με σκηνοθέτες. Έχει πάρα πολλούς, από πιο παλιούς μέχρι πιο σύγχρονους. Και σε βάζει σε ένα σκεπτικό το ότι, ρε παιδί μου, δεν είναι τόσο δύσκολο να γίνει. Είναι απλώς να πας να το κάνεις. Ο καλύτερος τρόπος για να γίνεις σκηνοθέτης είναι απλώς να ξεκινήσεις να κάνεις ταινίες. Σου λέει ότι όλα αυτά που έχεις σε θεωρία πρέπει να τα κάνεις σε πράξη. Επίσης, σου λέει, ας πούμε, λάθη που κάνουν σκηνοθέτες, όπως ας πούμε, στην αρχή περισσότεροι, σαν νέοι σκηνοθέτες, έχουν μια μανία να θέλουν να κατευθύνουν τον ηθοποιό, το κρου. Γιατί έτσι νιώθουν σημαντικοί, έτσι νιώθουν ότι κάνουν κάτι. Και όσο περισσότερο οδηγίες δίνεις, ειδικά στον ηθοποιό σου, τόσο περισσότερο τον μπλοκάρεις. Δεν τον αφήνεις να κάνει τη δουλειά του. Και όλοι οι σκηνοθέτες, οι συνεντεύξεις είναι διαφορετικών χρονικών περιόδων, απλώς ενώθηκαν σε ένα βιβλίο, λένε τα ίδια πράγματα. Σου λένε, δηλαδή με λίγα λόγια, όσο πιο λιγότερη εμπειρία έχεις, τόσο περισσότερο προσπαθείς να δείξεις ότι ξέρεις, ότι θες να κατευθύνεις, θες να δείξεις ότι είσαι σημαντικός, ότι κάτι κάνεις. Κανένας μεγάλος σκηνοθέτης δεν το έκανε αυτό. Και είναι τέλειο. Γενικά σε κάνει και να είσαι λίγο πιο ταπεινός, λίγο πιο. Καταλαβαίνεις πολλά πράγματα. Είναι το επόμενο που θα διαβάσω. Είναι τέλειο. Είναι και από ανθρώπινο παράγοντα τέλειο. Καθόλου από τεχνικό κτλ. Δηλαδή, όλοι οι σκηνοθέτες σου λένε: δεν έχουμε κάποιο μυστικό, ρε παιδί μου. Είναι απλώς να κάνεις ταινίες. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο νομίζεις. Απλώς να έχεις κάτι να πεις. Το επόμενο βιβλίο είναι το Κυνηγώντας το Μεγάλο Ψάρι του David Lynch. Είναι αυτό εδώ πέρα. Το οποίο μιλάει ο David Lynch για το πώς του έρχονται ιδέες. Και ξέρουμε, σαν σκηνοθέτης, ότι έβλεπε όνειρα και τα γυρνούσε, ας πούμε, σε ταινίες. Και είναι όντως λίγο περίεργες οι ταινίες. Μιλάει για το διαλογισμό που έκανε και σε βάζει πάλι και λίγο στο lifestyle του. Δηλαδή πάλι δεν έχει να κάνει με τεχνικό κομμάτι, θα μάθεις κάποιο μυστικό κτλ. Σε βάζει λίγο στη ζωή του και για το πώς αυτός δουλεύει και του έρχονται ιδέες και πώς είναι στην καθημερινότητά του. Αυτό δεν έχει να πω πολλά. Αυτό σε μια μέρα το βγάζεις. Είναι μικρό βιβλίο. Για να προτείνω κι εγώ κάτι. Από αυτά που έχω διαβάσει και μου άρεσαν και πιστεύω ότι αξίζουν, βέβαια είναι για πολύ συγκεκριμένο τομέα. Είναι της Χριστίνα Κάλλας Καλογεροπούλου. Είναι το σενάριο, αυτό εδώ. Δεν ξέρω σε πόσο καλή κατάσταση το έχω ακόμα. Το οποίο μιλάει για τις βασικές αρχές του σεναρίου. Βασικά πράγματα για όποιον θέλει να ασχοληθεί με τη συγγραφή σεναρίου. Και έχει μέσα και ασκήσεις που τις έκανε μαζί με φοιτητές της, τις οποίες εγώ σου εφάρμοσα. Το έχω διαβάσει 2 φορές. Τη μία φορά στην παραλία, γιατί έτσι. Και την άλλη φορά που το διάβασα έτσι πιο συγκεντρωμένα, έκανα όντως τις ασκήσεις και τις έχω ακόμα. Και αυτό είναι και μια πολύ καλή εξάσκηση. Γιατί αν θες όντως να γράφεις, πρέπει απλά να γράψεις. Κάτσε, γράψε, τα λέω σε μένα να τα ακούω και άστο. Νομίζω σε κινηματογραφιστές, σε σκηνοθέτες κτλ. Είναι απλώς κάντο. Ναι. Και αν όχι στα περισσότερα πράγματα στη ζωή, αλλά ένα παραπάνω και εδώ που το ξέρουμε μέσα από τη φάση. Ναι. Το επόμενο βιβλίο που έχω να προτείνω
είναι το In the Blink of an Eye. Είναι αυτό εδώ, η δεύτερη έκδοση. Είναι του Μοντέρ που συνεργάζεται με τον Κόπολα. Σε πολλές ταινίες δηλαδή έχουν συνεργαστεί. Είναι ο Walter March. Έχει κάνει μοντάζ και στο Apocalypse Now. Και αυτή η ταινία είναι ορόσημο, ρε παιδί μου. Πολύ βασική από την άποψη παραγωγής. Τέλος πάντων, ναι. Και σου λέει πώς δουλεύει αυτός και με άλλους, πώς συνεργάζεται, πώς μπήκε στη φάση. Και πάλι σου λέει από ανθρώπινο παράγοντα. Όχι αυτά που βλέπουμε σε YouTube. Ξέρεις, tips και τέτοια. Όχι, είναι λίγο πιο βαθύ και έχει και πιο ουσιώδες για μένα. Και σου λέει για πώς δουλεύει ακόμα και αυτός, ας πούμε, ο Μοντέρ δουλεύει όρθιος. Σε γραφείο που είναι ψηλά και τέλος πάντων δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά σου λέει πάρα πολλά πράγματα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ασχέτως αν είσαι Μοντέρ ή όχι, είναι ωραίο. Βλέπεις λίγο πώς δουλεύει ένας άνθρωπος του χώρου. Και όχι ένας τυχαίος άνθρωπος του χώρου. Και το τελευταίο βιβλίο, το πιο πρόσφατο απόκτημά μου, το The Filmmaker's Eye, είναι από τη σειρά The Filmmaker's Eye, και συγκεκριμένα αυτό λέγεται Learning and Breaking the Rules of Cinematic Composition. Είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτή είναι η δεύτερη έκδοση. Το οποίο αυτό το βιβλίο, εντάξει, θα το πρότεινα, αλλά είναι ακριβό. Το θεωρώ ακριβό, δεν είναι φθηνό. Αλλά είναι ένα βιβλίο που θα το έχεις στο ράφι, θα το έχεις πάντα και βοηθάει οποιονδήποτε θέλει να μάθει για το σινεμά και συγκεκριμένα, ειδικά μέσα κινηματογραφιστής, ασχολείσαι με τις κάμερες. Είναι απίστευτο. Σου έχει ό,τι κάδρο υπάρχει, δηλαδή είναι μια σχολή κινηματογράφου και το έχει εδώ πέρα συμπυκνωμένο. Είναι στα αγγλικά και σου έχει όλα τα μεγέθη των κάδρων, τις γωνίες λήψης, σου δείχνει αναφορές από ταινίες, ποιοι είναι οι κανόνες, πώς θα τους πας τους κανόνες. Σου έχει τα πάντα από φακούς και τέτοια και σου εξηγεί το κάθε κάδρο, σου έχει κάδρα από ταινίες και σου εξηγεί στο κάθε κάδρο γιατί δούλεψε αυτό, γιατί είναι έτσι ο φωτισμός, τι χρησιμοποίησαν, τι έκαναν. Είναι απίστευτο. Και αυτό θέλω πάρα πολύ να το διαβάσω. Μα και μόνο στο χώρο να είσαι, είναι καλό να το ξέρεις. Γιατί πας και ηχολήπτης να είσαι, δουλεύεις σε ταινίες, παραγωγές, είναι καλό να έχεις γνώσεις. Είναι γενικές γνώσεις. Και για το composition, για τη σύνθεση του κάδρου, γιατί μπήκε δεξιά, γιατί αριστερά, γιατί παίζουν στην ψυχολογία αυτά του θεατή. Περνάς υποσυνείδητα μηνύματα. Είναι τρομερό. Είναι τρομερό. Και πραγματικά αυτό είναι αυτά που μαθαίνεις στη σχολή. Το έχεις σε ένα βιβλίο και το κρατάς για πάντα, για μια ζωή. Αυτά είναι τα λίγα. Νομίζω αυτό είναι το μεγαλύτερο επεισόδιο που έχουμε κάνει. Καλά θα πάει το μοντάζ. Καλά θα πάει το μοντάζ. Μια χαρά θα πάει, σούπερ θα πάει. Και εντάξει, έχουμε να πούμε και για σειρές και για animation. Ελπίζουμε να σας άρεσε και όλο αυτό το θέμα. Ειδικά όσοι ασχολείστε, θέλω να πιστεύω ότι βρήκανε κάποια αξία και ίσως να κινητοποιηθούν να αγοράσουν είτε κάποια από αυτά τα βιβλία, είτε κάποια άλλα να μπουν στη διαδικασία για να δούνε, ή να δείτε τις ταινίες που αναφέραμε ή και άλλες από τους ίδιους σκηνοθέτες, δεν ξέρω. Είναι ωραίο να ψάχνεις, γιατί ξέρεις τι πλέον. Καλώς ή κακώς οι σειρές έχουν πάρει την πρωτιά. Πιο πολύ βλέπουμε σειρές. Και πιο πολύ βλέπουμε σειρές και είμαστε στο κινητό και απλά θέλουμε να παίζει και δεν θέλουμε να προβληματιζόμαστε ή να σκεφτόμαστε. Όχι, ας πάμε λίγο να δούμε και τις ταινίες, αυτές τις πιο. Οτιδήποτε, ρε παιδί μου, δεν πειράζει. Ας είναι κομμωδία καφρίλα, ας είναι. Απόλαυσέ το, ζήστο, γέλασε. Ξέρω εγώ, προβληματίσουμε αυτό που αντιμετωπίζει ο πρωταγωνιστής. Για μένα, ο κινηματογράφος μας κάνει να αισθανόμαστε λιγότερο μόνοι και μας ενώνει. Είναι γραμμένα από ανθρώπους. Ναι. Έτσι. Είναι γραμμένα από ανθρώπους και είναι προβληματισμοί που υπάρχουν στη ζωή μας. Οπότε θα σε βάλει να προβληματιστείς λίγο άμα δεις και πιο σοβαρές ταινίες, πιο κοινωνικές, ας πούμε, κτλ. Που εμένα μου αρέσουν full. Και θα δεις ίδιους προβληματισμούς που σκέφτεσαι κι εσύ απλώς σε ταινίες. Είναι απίστευτο. Και ακόμα και κομμωδία να δεις, πάντα έχει μέσα κάτι να σου δείξει. Ναι. Ό,τι και να δεις. Όλα τα είδη. Και γενικά είναι ένα όμορφο μέσο, εσύ. Βλέπεις τη ζωή, ρε παιδί μου. Αυτή είναι η ζωή. Ο κάθε ένας έχει τη δική του οπτική, έχει το δικό του. Εδώ πέρα γίνεται κάτι άλλο στον καθένα. Οπότε ο κάθε δημιουργός σου δίνει κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό κιόλας υπάρχουν άπειρες ταινίες που μιλάνε π.χ. για τον έρωτα. Ναι. Άπειρες. Στην κάθε μία κάτι άλλο θα πει κάθε μία. Ακόμα και αν μοιάζουν, έχουν αρκετά κοινά, πάλι στο τέλος κάτι διαφορετικό θα πει κάθε μία. Και έχεις να πάρεις κάτι από αυτό. Όχι, είναι ένας μαγικός κόσμος που ελπίζω εσύ να μην σταματήσει ποτέ. Δηλαδή, αν σταματήσει αυτό, για μένα να καήκαμε. Μα σου δίνουν και γνώσεις ταινίες. Και έχουμε τόσες ταινίες που δεν αναφέραμε. Ναι, είναι άπειρες ακόμα. Μου έρχονται εμένα κατεβατά Truman Show, μου έρχονται απίστευτα πολλές. Οπότε να το κλείσουμε εδώ. Να το κλείσουμε. Ήταν
Το ευχαριστήθηκα αυτό το επεισόδιο. Κι εγώ. Γιατί είχαμε να πούμε πάρα πολλά. Και ναι, έχουμε ακόμα πολλά να πούμε. Αλλά ναι, εντάξει. και νομίζω ότι πάλι ήμασταν κάπως, συγκρατημένοι για να μην απλώθει πολύ. Ισχύει. Και είμαι σίγουρος ότι μετά στο μοντάζ θα θυμηθείς και άλλες ταινίες, και εγώ και εσύ. Δεν την αναφέραμε. Ναι. Το Swiss Army Man δεν γίνεται να μην το ανέφερα. Ναι. Δεν γίνεται να μην το ανέφερα. Αυτό ήταν, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Να γράψετε, αν το είδατε όλο, να γράψετε μια λίστα κι εσείς με 10 ταινίες αγαπημένες σας στα comments, να τη δούμε κι εμείς. Μπορεί να έχει κάποια ταινία που δεν έχουμε δει. Ναι. Και θα χαρώ πολύ να δω τι ταινίες βλέπετε εσείς. Κάντε και μια εγγραφή. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Ναι. Αυτά, και δείξτε μας δηλαδή ότι μας υποστηρίζετε. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye.